Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους της Βρετανής Συμπροέδρου της Ευγενίας Χανδρή και του Διοικητικού Συμβουλίου του Δημοκρατιακού Εμπορικού Επιμελητηρίου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για τη σημερινή παρουσία σας εδώ. Όπως βλέπετε, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε επιλέξει καλύτερη συγκυρία. Δεν είναι μόνο η επιστολή της Βρετανής Πρωθυπουργού της προηγούμενης Τετάρτης, η οποία ενεργοποίησε τη διαδικασία του άρθρου 50 για την αποχώρηση του Ηνωμένου Βασιλείου από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν είναι μόνο η αναμενόμενη σήμερα απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σχετικά με την απάντηση και τις κατευθύνσεις που θα δώσει The Bad Cup, όπως είπε ο κύριος Κίβ λίγο νωρίτερα στη σχετική επιστολή. Έχουμε αύριο την επίσημη επίσκεψη του Βρετανού Υπουργού Εξωτερικών, του κύριου Μπόρις Τζόνσον, ο οποίος, παρότι ακούστηκε λίγο νωρίτερα από τον κύριο Μακγκρέγκορ, έχει στην ουσία την αρμοδιότητα της συζήτησης, της διαπραγμάτευσης και της συμφωνίας με κάθε μία από τις ευρωπαϊκές χώρες μέλη, με κάθε ένα κράτος μέλη. Τη συμφωνία η οποία θα βοηθήσει τη διασφάλιση μιας κατά το δυνατόν ταχύτερης, απλούστερης και επικοδομητικότερης σχέσης συνεργασίας του Ηνωμένου Βασιλείου με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και με την Ελλάδα, την Γαλλία, την Ολλανδία, την Ισπανία, την Πορτογαλία και όλες τις χώρες μέλη. Είναι λοιπόν μια εξαιρετικά ευτυχή συγκυρία και σας ευχαριστώ όλους όσους συμβάλλατε σήμερα, ξεκινώντας από την Eurobank για την ευγενέστατη φιλοξενία της, την εξαιρετικά γενναιόδορη φιλοξενία της, από την Ελληνική Ένωση Τραπεζών, την Interrail και τη συμβολή της με τον κύριο Μακγκρέγκορ και τον κύριο Κίβ και όλους εσάς, τους οποίους θα εκθέσω στη συνέχεια. Τι κάνουμε σήμερα? Τι κάνει το Ευρωπαϊκό Επιμελητήριο? Το Ευρωπαϊκό Επιμελητήριο σκοπό έχει να μελετάει, να προτείνει, να συζητάει και να προωθεί πολιτικές και απαντήσεις, λύσεις στα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται. Στο πλαίσιο αυτό έχουμε αναλάβει τρεις πρωτοβουλίες. Η πρώτη είναι τη διαδικασία των συζητήσεων. Η δημόσια συζήτηση με τους νομογείτορες και τους διαμορφωτές των αποφάσεων, σημαντικό συλλογικό οργανισμό. Έχουμε σήμερα μαζί μας, στην ουσία, 10 σοφούς. Έχουμε τον εκτελεστικό αντιπρόεδρο του ΣΕΡ, τον πρώην πρόεδρο της Ελλάδας Ολομβίων, τον κ. Κωνσταντίνο Μπίσιο, ο οποίος θα μας μιλήσει, τον γνωρίζοντας τη θέση των μεγάλων ελληνικών επιχειρήσεων. Έχουμε τον καθηγητή, τον Σπύρο Φλωραίτη, ο οποίος πέρα από την ιδιότητα του δασκάλου του Δημοσίου Δικαίου και την διεύθυνση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Δημοσίου Δικαίου, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μελετήσει το Βρετανικό αλλά και το Ευρωπαϊκό νομικό σύστημα πολύ βαθιά και έχει μια πολύ συγκεκριμένη ιστορική αλλά και επιστημονική προσέγγιση για το θέμα. Έχουμε τον Νίκο Τοπέτα, τον διευθυντή του ΙΟΒΕ, του Ινστιτούτου Οικονομικών και Βιομηχανικών Ερευνών. Το ΙΟΒΕ, σας ανακοινώνω σήμερα, σε συνεργασία με το Εθνικό Πανεπιστημιακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και φορείς με τους οποίους θα συζητήσουμε και θα συμφωνήσουμε, έχει δεχτεί να αναλάβει για λογαριασμό του Ενωβρετανικού Επιμελητηρίου την επόμενη μιας μελέτης, η οποία θα ασχολείται με το παρελθόν, με το ιστορικό, αλλά και το μέλλον, τις ευκαιρίες και τις προοπτικές των Ενωβρετανικών εμπορικών οικονομικών σχέσεων στους τομείς της κίνησης προσώπων, κεφαλαίων και εμπορευμάτων. Έχουμε μαζί μας την κυρία Χριστίνα Σακελαρίδη, την πρόεδρο του Συνδέσμου των Εξαγωγέων, η οποία μιλάει για όλες τις εξαγωγικές επιχειρήσεις που ανησυχούν για την εξέλιξη από αυτές τις διαπραγματεύσεις και έχουν προσδοκίες για την ύπαρξη των λιγότερων δυνατών εμποδίων σε αυτή τη συμφωνία. Ο κ. Γιάννης Χατζηθεοδοσίου, ο πρόεδρος του μεγαλύτερου επιμελητήριου της χώρας, με πάνω από 200.000 μέλη μικρομεσαίων επιχειρήσεων, τα οποία δραστηριοποιούνται σε μεγάλο βαθμό πλέον λόγω της κατάρτισης της ελληνικής οικονομίας μέχρι στιγμής και στο εξωτερικό. Έχουμε τον Σωτήρη τον Λιοντάρη, τον εμπορικό διευθυντή της Βρετανικής Πρεσβείας. Έναν άνθρωπο με τεράστια εμπειρία στα θέματα των εμπορικών, οικονομικών και επιχειρηματικών σχέσεων. Ο κ. Μακγκρέγκορ θα κάνει στο πάνελ για να απαντήσει αργότερα στις ερωτήσεις που έχουμε. Η κυρία Γεωργία Σταματέλου είναι η Tax Partners KPMG. Έχει μελετήσει σε βάθος
τις συνέπειες που θα είχε οποιοδήποτε σενάριο ενός σκληρού ή μαλακού Brexit. Ο Νίκος Φτιανός, ο οποίος φοράει σήμερα δύο ταπέλα. Το πρώτο είναι αυτό του γραμματέα του Εμπορικού και Μηχανικού Επιμελητηρίου Αθηνών. Και ο δεύτερος, το δεύτερο αυτό του Προέδρου του Συλλόγου των Ελλήνων Φοιτητών, του Ελλήνων Αποφύτων, του London School of Economics. Ένας οργανισμός με 3.000 μέλη στην Ελλάδα και πάρα πολύ μεγάλη διαστητικότητα στη διαμόρφωση της βρετανικής αλλά και της ελληνικής πολιτικής προσέγγισης σε θέματα που άπτονται οικονομικών και επιχειρηματικών συμφερόντων. Και το καλύτερο το κρατάω για το τέλος, έχουμε μαζί μας την κυρία Μαρία Τσακάλη, η οποία είναι επικεφαλής ανωτάτων σπουδών του Βρετανικού Συμβουλίου. Πιάνουμε λοιπόν τους τέσσερις βασικούς τομείς. Ο πρώτος είναι το θεσμικό πλαίσιο. Ο δεύτερος είναι οι ανησυχίες και οι συνέπειες για τις επιχειρήσεις. Ο τρίτος είναι το ζήτημα της εκπαίδευσης. Και ο τέταρτος, ποια θα είναι η προοπτική του συνδυασμού των πολιτικών οι οποίες μπορούν να προκύψουν από αυτή την περίοδο των διαπραγματεύσεων ή δυνατόν προς όφελος της Βρετανίας, προς όφελος της Ελλάδας, προς όφελος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεδομένου ότι κλείνοντας δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Μεγάλη Βρετανία δεν είναι το Ηνωμένο Βασίλειο. Δεν είναι ένα απλό μέρος μιας απλής ένωσης. Είναι πυλώνας ασφάλειας και συνεργασίας στην Ευρώπη. Λίγο νωρίτερα κάποιος παρατήρησε ότι χωρίς Ευρωστρατό και χωρίς αυτό να έχει συζητηθεί, χωρίς μια έντονη εμπλοκή της Μεγάλης Βρετανίας στην ευρωπαϊκή ασφάλεια, τέτοια ασφάλεια δεν μπορεί να υπάρξει. Συνεπώς, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι συζητήσεις που θα γίνουν μεταξύ πολιτικών και γραφειοκρατών και πολλές φορές με ορίζοντα τις εκάστοτε και κατατόπους επόμενες εθνικές εκλογές δεν αφορούν το πολιτικό μέλλον κομμάτων κυβερνήσεων. Αφορούν πρώτιστα το συμφέρον όλων μας. Και είναι δική μας δουλειά, είναι δική σας δουλειά, είναι δουλειά όλων μας μαζί να μελετήσουμε αυτές τις συνέπειες με ενάργεια, νυφαλιότητα και με ιστορική προοπτική και μνήμη. Και να προτείνουμε αυτά τα οποία είναι απαραίτητα στους διαπραγματευτές για να αντιμετωπίσουν με τον πιο υποδομητικό τρόπο την αναμενόμενη αναχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συζήτηση θα κρατήσει το πολύ μια μισή ώρα μαζί με τις ερωτήσεις. Κάποιοι ομιλητές θα πρέπει να φύγουν λίγο νωρίτερα, γιατί ο χρόνος τους είχε προσδιοριστεί με βάση το πρόγραμμα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τον καθηγητή, τον κύριο Φλογαΐδη, τον οποίο θα παρακαλέσω να μας δώσει μία πρώτη του προσέγγιση. Ο κάθε συμμετέχος στο πάνελ, ο κάθε ένας από αυτούς τους 10 σοφούς, θα κάνει μία τετράλεπτη, πεντάλεπτη παρουσίαση και απάντηση πρώτων ερωτήσεων μεταξύ μας, ώστε μετά να ανοίξει ο χώρος για τις δικές σας ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλέσω πριν απ' όλα να ξεχάσετε τη λέξη σοφός, διότι, διότι θα με εκθέτει σε σχέση με αυτά που θα πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως για την πρόσκληση και για την συμμετοχή σε αυτό το εξαιρετικό πανέλ. Κυρίες και κύριοι, το τρία ζητήματα σε σχέση προς το ερώτημα το οποίο μου ετέθη. Το πρώτο ζήτημα είναι ότι ο τρόπος με τον οποίο αποφασίστηκε το Brexit συνιστά μία πράξη άκρατου λαϊκισμού. Και πρέπει να το καταλάβουμε γιατί μπορεί να επαναληφθούν οι πράξεις άκρατου λαϊκισμού και σε άλλες χώρες. Γιατί είναι πράξη άκρατου λαϊκισμού? Γιατί στη χώρα η οποία δεν έχει την έννοια της λαϊκής κυριαρχίας, στην Μεγάλη Βρετανία δεν υπάρχει στο δημόσιο της δίκαιο η έννοια της λαϊκής κυριαρχίας, ούτε η έννοια του έθνους, έννοιες που δίδαξε η Γαλλική Επανάσταση. Στη χώρα αυτή, όπου κυρίαρχος είναι η Βασίλισσα, μαζί με το Κοινοβούλιο, μαζί με τους δικαστές, τους θεσμούς δηλαδή στους οποίους έχει χωρίσει τμήμα της κυριαρχίας της. Στη χώρα αυτή ήρθε η πολιτική τάξη και μας είπε ότι αποφάσισε ο λαός να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση η Αγγλία. Είναι πραγματικά νομικά πρωτοφανές.
διότι στην Αγγλία οφείλουμε αυτό το θαυμαστό δημιούργημα της σύγχρονης εποχής που είναι η λεγόμενη αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Δηλαδή, ο λαός οργανωμένος σε εκλογικές περιφέρειες στέλνει αντιπροσώπους στο κοινοβούλιο και το κοινοβούλιο στο αγγλικό δίκαιο είναι κυρίαρχο για όλα όσα αποφασίζει. Στην εποχή λοιπόν όπου, από ό,τι μου λένε οι πολιτικοί, εκεί που είναι στα έδρανα των βουλευτών, οι βουλευτές στις διάφορες χώρες του κόσμου, έχουν ανοιχτά τα κινητά τους και δέχονται tweets ή πώς τα λένε, μηνύματα από διαφόρους, και ανάλογα με τα πόσα tweets πήρανε και αναλόγως με τι περιεχόμενο είναι τα tweets, ψηφίζουν. Δηλαδή σε αυτή την εποχή η οποία έχει καταργήσει στην ουσία την έννοια της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας, ήρθε και το περίφημο δημοψήφισμα για τον Brexit. Είναι πραγματικά ένα ιστορικό κουριόσιο. Διότι η αντιπροσωπευτική δημοκρατία δημιουργήθηκε ώστε κάποιοι να παίρνουν στις πλάτες τις δικές τους τα προβλήματα του λαού και του έθνους και να τα βγάζουν αυτοί πέρα. Άλλωστε γι' αυτό αμείβονται από το δημόσιο ταμείο. Δεν τους εκλέγουμε ιδιαίτερο στη Μεγάλη Βρετανία κατά το δημόσιο τους δίκαιο για να ρωτάνε τον λαό, ο οποίος πάντοτε στα δημοψηφίσματα έχει αποδειχθεί, ειδικά για τα δημοψηφίσματα που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση, αποφασίζει με βάση τοπικά ζητήματα, ποτέ με βάση τη γενικότερη εικόνα. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο που ήθελα να πω, ότι είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ιστορικό ζήτημα λαϊκισμού και έκπτωσης της πολιτικής, ο τρόπος με τον οποίο αποφασίστηκε το Brexit. Σε αυτό θα προσθέσω ότι όταν πήγε το θέμα στο Κοινοβούλιο, επειδή το αγγλικό establishment αντέδρασε ορθά νομικώς διά της αποφάσεως του ανωτάτου δικαστηρίου, έβγαιναν ένας-ένας τα μέλη του Κοινοβουλίου, οι βουλευτές έξω και έλεγαν: εγώ ξέρετε, δεν ήθελα να ψηφίσω τον Brexit, αλλά το ψήφισα διότι μου είπαν, έκανα κλπ. Αυτό είναι πράξης έκπτωσης της πολιτικής και της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας. Δεύτερο ζήτημα. Μιλάμε για την αποχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, σαν να λέμε ότι φεύγει και κάποιος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Διαρωτώ με τι ακριβώς εννοεί η Μεγάλη Βρετανία όταν λέει ότι θέλει να φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι από ό,τι θυμάμαι, από τον 14ο αιώνα μέχρι σήμερα, η Μεγάλη Βρετανία επέβαλε στην υπηρετική Ευρώπη τη δική της άποψη για το ποια θα είναι η Ευρώπη. Έγινε ο εκατονταετής πόλεμος, ο τριακονταετής πόλεμος, η μάχη στο Βατερλό, η D-Day και η Μεγάλη Βρετανία είπε Η Ευρώπη θα είναι Ατλαντική Ευρώπη. Δεν μπορώ να καταλάβω λοιπόν αν εννοεί ότι θα φύγει στα αλήθεια. Εάν εννοεί ότι θα φύγει στα αλήθεια, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Διότι σε μια σοβαρή χώρα όπως είναι η Μεγάλη Βρετανία, δεν μπορώ να πιστέψω ότι επειδή ψήφισαν στο Brexit σε ένα δημοψήφισμα αυτοί που έρχονται και κάνουν διακοπές στην Κεφαλονιά και στο Φαλιράκι κάθε χρόνο, ότι αυτό είναι αρκετό για να φύγει και να αλλάξει η πολιτική των 600 και 800 ετών της Μεγάλης Βρετανίας. Τρίτο ζήτημα. Brexit και Ελλάδα. Πιστεύω ότι το Brexit είναι για την Ελλάδα ένα μεγάλο σοκ. Διότι εάν η Μεγάλη Βρετανία φύγει στα αλήθεια από την Ευρώπη, τότε η Ελλάδα θα μείνει με τις κεντροευρωπαϊκές δυνάμεις για πρώτη φορά στην ιστορία της. Η Ελλάδα είναι δημιούργημα της επέμβασης του Ναυαρίνο, στην οποία ηγήθηκε η Μεγάλη Βρετανία. Έγινε πενταπλάσια επειδή πολέμησε με τη Μεγάλη Βρετανία σε δύο παγκόσμιους πολέμους και ποτέ δεν έπαψε να μέχρι σήμερα να κοιτάζει προς τον Ατλαντικό ωκεανό για τις κεντρικές της πολιτικές επιλογές. Εάν λοιπόν φύγει, επειδή είμαστε στην μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια, εάν φύγει
η Μεγάλη Βρετανία στα αλήθεια από την Ευρώπη, τότε η Ελλάδα για πρώτη φορά θα βρίσκεται με τις κεντροευρωπαϊκές δυνάμεις. Εκείνες μάλιστα τις δυνάμεις με τις οποίες έχει κάνει μόνο πολέμο. Αυτό λοιπόν μου δημιουργεί μια μεγάλη απορία. Και έλεγα σε μια άλλη αφορμή που είχε οργανώσει ο αγαπητός φίλος ο Χάρης Οικονομόπουλος και εδώ, και η κυρία Χαντρή, έλεγα σε εκείνο το πάνω τότε, πριν δηλαδή από το Brexit, ότι εμείς οι Έλληνες δεν επιτρέπουμε στους Άγγλους να φύγουν από τη Μεγάλη Βρετανία. Γιατί εάν φύγουν από την Ευρώπη, διότι εάν φύγουν από την Ευρώπη όπως λένε, τότε πρέπει να μας πούνε γιατί δεν μας είπαν το 1940 να πάμε με τις κεντροευρωπαϊκές δυνάμεις, να έχουμε και εμείς τα προνόμια που έχει σήμερα η Κροατία και η Σλοβενία. Δεν γίνεται έτσι. Υπάρχει και μια οφειλή, όχι μόνο από εμάς προς τη Μεγάλη Βρετανία, αλλά και από τη Μεγάλη Βρετανία προς εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Βλαγαίτης, concluded by saying that I'm just briefing you because we didn't want to lose seats with translation. That Great Britain has a duty to stay along with the European Union because the over 600 year policy that has rendered Europe the Atlantic power that it is cannot be reversed by a referendum. Particularly, it has a specific duty towards Greece, which started up next week in both world wars to stay as close to Europe as possible. Ο κύριος Αντιλοσμίτσιος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άκουσα με προσοχή τους ομιλητές από σήμερα το πρωί. Νομίζω ότι θα ήμουν πάρα πολύ επιφυλακτικός να διαβεβαιότητες που άκουσα. Δηλαδή θα γίνει αυτό ή δεν θα γίνει το άλλο. Έχουμε σημαντικές πολιτικές και οικονομικές εξελίξεις τα επόμενα χρόνια, την επόμενη διετία, και θα ήμουν πάρα πολύ επιφυλακτικός για αυτό. Δεν ανησυχώ ιδιαίτερα. Η κατάσταση δεν είναι δραματική. Υπάρχει ένα πολιτικό καθισμένο στην Βρετανία, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για διαφορετικούς λόγους, οι οποίοι βεβαίως ανεβάζουν τον πύχη. Η Βρετανία είναι λαός πρακτικός. Θα βρεθεί λύση. Μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκονται λύσεις, γίνονται γονίδιες, τσακώνονται, υπάρχει ένα δράμα το οποίο διαδραματοποίηση των γεγονότων, αλλά λύση βρίσκεται. Συνεπώς, νομίζω ότι και αυτή η ιστορική περίπτωση θα βρεθεί λύση. Είναι σαφές ότι δεν είναι καλή εξέλιξη. Χάνουμε και ως Ευρώπη και ως Ελλάδα ένα εξισορροπητικό, σημαντικό εξισορροπητικό πόλο απέναντι σε άλλες μεγάλες ελλάδες. Και αυτό δεν είναι, όπως είπε, δεν είναι θετικό. Τώρα, αφού με δύο λόγια για τη Βρετανία. Υπάρχει ένα πρόβλημα ότι φεύγουν οι Βρετανοί διαλυμένοι. Και αυτό μπορεί να έχει διάφορες επιπτώσεις, όπως είναι το πρωί, η Ολλανδία, η Σκοπία, η Ολλανδία. Όμως, δεν ήταν αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, η Βρετανία ήταν πάντα με το ένα πόδι έξω. Δεν ήταν αυτός ο λόγος για τον οποίο νομίζω ότι ψήφισαν για να φύγουν. Υπάρχει μια γενικότερη δυσαρέσκεια μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τις εξελίξεις. Δηλαδή η οικονομική κρίση σε ολόκληρη την Ευρώπη ήταν και μια κρίση που επηρέασε και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σοβαρά θεωρούν ότι την κρίση θα την τελειώσουν αυτοί. Στον Νότο η σύγκληση την οποία περιμέναμε να έχουμε ως και να υποφεληθούμε από την ένταξη μας στον Νότο για κάτι το οποίο δεν επήλθε. Η Βρετανική κυβέρνηση θα πρέπει να πείσει βέβαια το λαό της, το τέλος της διαδικασίας των διαφορετών και των δύο διαπραγματεύσεων, που σημαίνει ότι είναι δύο διαπραγματεύσεις, τη μία διαπραγμάτευση επειδή δεν είναι μεταχώρηση και μία δεύτερη διαπραγμάτευση για τη νέα κατάσταση πραγμάτων η οποία θα διαμορφωθεί. Θα πρέπει να πείσει βέβαια το λαό της ότι στο τέλος της διαδικασίας θα είναι καλύτερα από ό,τι ήταν. Αυτό εμένα μας αφορά τους Βρετανούς. Σημαίνει ότι αυτοί που ψήφισαν υπέρ ήταν άτομα άνω των 50. Δεν ενδιαφέρον είχε αυτό, η νεολαία ψήφισε εναντίον. Τώρα, τι γίνεται με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εδώ θα περάσω τι θα γίνει η Ελλάδα και την επιχειρηματικότητα.
Το ιδιοκτησίωμα ήταν μια δυσάρεστη πολιτικά εξέλιξη της Ευρωπαίου. Αμφιβάλλω εάν θα υπήρχε ένα ηγέτης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο οποίος θα τολμούσε το ίδιο εγχείρημα. Έτσι. Αυτό πρέπει να το συγκρατούμε. Έστω και με τις επιφυλάξεις που μας είπε ο κύριος καθηγητής. Οι λαοί εκφράζουν την δυσαρέσκειά τους εκεί που μετά. Που μετά τι κάνουν. Έτσι. Μπορεί το ερώτημα το έχουμε δει εισόδη Irish case on the referendum. They voted for completely different reasons than they voted. Actually, I think that another question. Για μένα και εμείς και για μας και την Ελλάδα, η οποία νομίζω ότι είμαστε στο σκληροποιημένο και πρέπει να παραγγείλουμε στο σκληροποιημένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για τους λόγους που ξέρουμε, αλλά τους παραλαμβάνω, δεν μπορούμε πλέον να αποφύγουμε την ουσία του προβλήματος. Και η Κοινοβουλευτική Ένωση δεν θα επιβιώσει εάν δεν μετεξελιχθεί σε οικονομική κρίση. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα κέριο σημείο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που δημιούργησαν και δημιουργούν τη λαϊκή δυσαρέσκεια. Δηλαδή, σε πολιτικό επίπεδο πρέπει να υπάρχει μια νέα ισορροπία πραγμάτων μεταξύ των κρατών εδών και του κέντρου, γιατί δεν το ξέρω, διότι αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι η ανασφάλεια των ναών, η ανασφάλεια του κόσμου, τον οδηγεί προς το εθνικό κράτος και προς τα άκρα. Τώρα, τι γίνεται με εμάς. Για τις διεθνείς οικονομικές σχέσεις, όσο δεν έβαλε μια ανακοίνωση στο πλαίσιο και των κατευθυντήριων γραμμών που έχει το Business Europe, η οποία είναι τα κράτη, είναι τα μέλη των επιχειρηματιών που συμμετέχουν στην Ευρώπη. Οπωσδήποτε αποδίδουν σημασία στην αγκυρότητα της νέας αγοράς. Για τους φοιτητές δεν ανησυχώ ιδιαίτερα. Ξέρετε, η ιστορία με τους φοιτητές είναι μια μεγάλη επιχείρηση για την μεγάλη Βρετανία και νομίζω ότι διαχειρίζεται πάρα πολύ καλά και πιστεύω ότι θα συνεχίσει να τη διαχειρίζεται με τον εξαιρετικό τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται τώρα. Έχουμε βέβαια μια σημαντική άνοδο ελευθέρων επαγγελματιών. Εάν ήταν λάθος, αυτοί που έχουν συμπληρώσει ή θα έχουν συμπληρώσει την εταιρεία μέχρι την ημερομηνία αποχώρησης, δεν θα έχουν πρόβλημα, θα μπορούν να παραμείνουν στην Μεγάλη Βρετανία. Τα συμφέροντα των Βρετανών στην Ευρώπη, η διαμονή τους εδώ και η διαμονή Ευρωπαίων πολιτών, δηλαδή και Ελλήνων, στην Βρετανία, έχουμε διαπραγματευτικό μοχλό να διαπραγματευτούμε. Νομίζω ότι και οι Βρετανοί είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι άνθρωποι πρακτικοί και νομίζω ότι θα βρεθεί λύση. Τώρα, για τις επιχειρήσεις. Η επιχειρηματικότητα μισεί την αβεβαιότητα. Σε αυτό νομίζω ότι και η ελληνική κυβέρνηση θα πρέπει, παρότι δεν το βλέπετε, νομίζω ότι καλό θα είναι το ταχύτερο με τις υποστηρίξεις να έρθει σε επαφή με την κυβέρνηση, η οποία νομίζω θα είναι πολύ ιδιαίτερα προθυμητή να αρχίσει, τουλάχιστον άτομα της συζήτησης και της συνομιλίας, για να μπορέσουμε να δούμε πώς θα διαμορφώσουμε το νέο πλαίσιο, σχέσεων. Δεν νομίζω ότι. Εμένα με ανησυχεί, δεν με ανησυχεί ότι όταν θα καταλήξουν σε μια λύση, ποιο θα είναι το καθεστώς. Το καθεστώς θα είναι μετά από διαπραγματεύσεις. Καλό, ικανοποιητικό. Με ανησυχεί η αβεβαιότητα μέχρι να καταλήξουν. Δηλαδή, εάν υπάρξει μια κρίση στις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Βρετανίας, αν υπάρχει μια οικονομική κρίση στην Βρετανία, πώς αυτή θα επηρεάσει τις σχέσεις μας και τις ιδιαιτότητες των ελληνικών επιχειρήσεων να κάνουν εξαγωγές και να έχουμε καλές επιχειρήσεις.